βλεφαρά μ' ανοίγουν. Μπασταρδί δικαστές πάνω απ' το κεφάλι μου ήρθαν για να με κρίνουν. Πουτάνες που συναισθήματα κρύβουν. Πάει καιρός μα οι τύψεις μου ακόμη να φύγουν. Τα ετερόνυμα έλκονται μα ποτέ στο τέλος δεν σμίγουν. Δάκρυα στα μάτια το βράδυ καθώς κοιμάσαι. Τόσα νούστια πλέον το επόμενο πρωί δεν τα θυμάσαι. Τα κάγκελα λύγησε τώρα σπάσε. Ήσουν πρωταγωνιστής πες μου τι παίχτηκε τώρα κομπάσε. Άσε τα πολλά μάγκα το θέμα πιάσε. Το στόχο σου χωρίς μυαλό αν μπορείς έλα και φτάσε. Πένθυμο πολύστροφο περίστροφο βατήριο. Σε διαχωρίζουμε βάση το χρώμα και το εθνόσημο πάνω στο διαβατήριο. Πρώτες θέσεις για την κόλαση εισιτήριο. Εγκεφαλικό μαρτύριο. Δεν σε κάνουν φλόρε τα ρούχα κύριο. Έχω συναίσθημα κύριο. Σπασμένη βελόνα σε ραγισμένο βινίλιο. Ο νους μου παραμένει μπερδεμένος. Πάτος ανακατεμένος. Προδότης παύλα θύμα διχασμένος. Τρόπος καλά δουλεμένος. Χρόνια προσχεδιασμένος. Μαχόμενος εφοδιασμένος. Με πιάνω να μετράω άσπρο πένθος. Το πρόσωπό μου στο στόχαστρο της γαμημένης διόπτρας. Μεγάλος ή μικρός ο δρόμος ξεκινά με το κλείσιμο μιας πόρτας. Τρέχω και τρέχω μα γαμώ το με τσακώνει τα ανακόντας. Άνισος πουστικός αγώνας. Θυμίζοντας την ιστορία του λαγού με της χελώνας. Πέρασε ένα λεπτό μα ακόμα μου μοιάζει σαν αιώνας.